Άντε! Δεν ξέρω διαλεγμένα, τίποτα, 45 όπως είναι. Με μία ώρα αυτή τη στιγμή ημέρα, δεν θα κάνει κι όλοι. Άντε να δούμε τι πετάνε και στη Φέρεια, τι πετάνε και οι υπόλοιποι σαν στο Βελόνα, άμα έχετε δύο χαβάες εσείς. Γιατί δεν πετάς περιστέρια ρε πούστη. Γιατί ρε πούστη χαλάς το άθλημα ρε, μια τέτοια ομάδα και την έχεις κάτω και την βλέπεις μόνο εσύ. Εάν γινόταν τώρα το σκηνικό αυτό, ξέρεις, άντε μάζεψε το στόμα, Άστα.